Από το Γυμνάσιο Μαγούλας, από την ομάδα Eco-Mobility, Αδάμ Νίκος, Τσινόνη Ευαγγελία, Γεωργατζή Δέσποινα, Τσάκαλας Γιώργος, Σουλάτζου Ελένη και Γκίκα Έλλη. Σας καλωσορίζουμε στο ραδιοφωνικό μας πρόγραμμα με τίτλο Eco-City Μαγούλα. Η φύση είναι η μουσική που ακούμε, το γαλαζοπράσινο που βλέπουμε, η χυμή που γευόμαστε, ο καρπός που αγγίζουμε και ένα ανθρώπινο περιβάλλον, το όνειρο που οραματιζόμαστε. Πολλές φορές όμως η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Αφεθήκαμε στο σήμερα και εντοπίσαμε στο μικρό μας το τόπο, στη Μαγούλα, προβλήματα που αφορούν το περιβάλλον μας. Ανεβήκαμε στο λόφο του προφήτη Ηλία. Είδαμε τη θάλασσα να πλώνεται μπροστά μας, με όλη την έγκλη και την ομορφιά. Ήμασταν τυχεροί, γιατί οι καπνοί και τα καυσαέρια των εργοστασίων δεν έκρυβαν τούτη την ομορφιά. Μπορέσαμε να δούμε τη Σαλαμίνα, να ταξιδέψουμε στο παρελθόν και στο μέλλον. Πρώτη φορά που την είδα στεκότανε, τη νύχτα εκείνη που η Ρώμη καιγότανε. Χιλιάδες χρόνια φωτιά και μηνύματα, μα δεν ξεχνώ του κορμιού της τα κύματα. Την είδα πάλι στις όχθες του Βόλγα, που ένας στρατιώτης τη φώναξε Όλγα. Κάτι ψιθύρισε μέσα στο κρύο, τότε μου είχε φανεί τόσο αστείο. Αν θα μπορούσα τον κόσμο να άλλαζα, θα ξαναέβαφα γαλάζια τη θάλασσα. Κάτι αν μπορούσα στον κόσμο να άλλαζα, θα ξαναέβαφα γαλάζια τη θάλασσα. Στο πάλος νύχτα το όνομα της αφήνει, γραμμένο κάπου στου κολόμου την πρίμη. Τότε που οι Ισπανοί ξεκινούσαν και για μια άγνωστη μοίρα μεθούσαν, βρέθηκε κάποια στιγμή στη Γαλλία, 1η του Μάη σε μια διαπλατεία. Σε λίγο οι φοιτητές θα ξεσπούσαν και μια αλλιώτικη ζωή θα ζητούσαν. Αν θα μπορούσα τον κόσμο να άλλαζα, θα ξαναέβαφα γαλάζια τη θάλασσα. Κάτι αν μπορούσα στον κόσμο να άλλαζα, θα ξαναέβαφα γαλάζια τη θάλασσα. Σήμερα έχει στα χέρια ένα γόρι, πάλι ξεκίνησαν οι σταυροφόροι. Μα ποιος ακούει και ποιος ενδιαφέρεται για ένα κόσμο που βράζει και φλέγεται. Αν θα μπορούσα τον κόσμο να άλλαζα,
τη θάλασσα. Κάτι αν μπορούσα στον κόσμο να άλλαζα. Θα ξαναέβαφα γαλάζια τη θάλασσα. Περπατώντας στους δρόμους, είδαμε σκουπίδια, πολλά σκουπίδια. Ακόμα και όταν δίπλα υπήρχε ένα κάδι που θα μπορούσαν οι περαστικοί να τα πετάξουν. Και αναρωτηθήκαμε. Γιατί? Είδαμε οδηγούς να πετούν από τσίγαρα ή άλλου είδους σκουπίδια, καθώς διέσχιζαν το δρόμο με το αυτοκίνητο. Και αναρωτηθήκαμε. Γιατί? Είδαμε καθαρσίες ζώων να υπάρχουν στα πάρκα, στα πεζοδρόμια. Και αναρωτηθήκαμε. Γιατί? Είδαμε αδέσποτα ζώα να τριγυρίζουν γύρω από τα σκουπίδια. Κάποια κούτσιναν και κάποια άλλα φαινόταν άρρωστα. Και αναρωτηθήκαμε. Γιατί? Είδαμε δρόμους πολύ επικίνδυνους για τα αυτοκίνητα και τους επιβάτες τους, αφού η άσφαλτος σε κάποια σημεία σχηματίζει υλοφύσκους. Ιδιαίτερα στον δρόμο, έξω από τον Προσάκο και στον δρόμο προς τα Δελενοχώρια. Και αναρωτηθήκαμε. Γιατί? Έργα που πραγματοποιούνται με πολύ αργούς ρυθμούς, όπως αυτά που γίνονται έξω από την ύφυπο της Ελευσίνας, στην Εθνική Οδό Αθηνών Κορίνθου με τις μπάρες, να βρίσκονται εδώ και πολύ καιρό έξω από το Δήμο μας και να δυσκολεύουν την οδήγηση. Στη συνέχεια, καταγράψαμε τα προβλήματα που αναφέραμε. Σκουπίδια, αδέσποτα ζώα, ακαθαρσίες ζώων, σπασμένα πεζοδρόμια, λακκούδες, ανώμαλοι δρόμοι, έλλειψη πρασίνου, έλλειψη κατάλληλων δρόμων για άτομα με ειδικές ανάγκες, έλλειψη ποδηλατόδρομων, αργή εκτέλεση έργων. Εκεί που φύτρωνε φλισκούνι κι άγρια μέντα και έβγαζε η γη το πρώτο της κυκλάμιο. Τώρα χωριάτες παζαρεύουν τα τσιμέντα και τα πουλιά πέφτουν νεκρά στην ύψη καμίνο. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Εκεί που σμίγανε τα χέρια τους οι μύστες, ευλαβικά πριν μπουν στο θυσιαστήριο, τώρα πετάνε τα ποτσίγαρα οι τουρίστες και το καινούριο πάνε να δουν δηληστήριο. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Εκεί που η θάλασσα γινόταν ευλογία κι ήταν ευχή του κάμπου τα βελάσματα, τώρα καμιόνια κουβαλάν στα ναυπηγεία
άδεια κορμιά, σιδερικά παιδιά και λάσματα. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Συγκεντρώσαμε προτάσεις για την επίλυση των προβλημάτων. Μερικές από αυτές είναι: η αλλαγή έρχεται πρώτα απ' όλα από μέσα μας, μέσω εκπαίδευσης. Εμείς που κάνουμε αυτή εδώ την εργασία, οφείλουμε στον εαυτό μας και στους άλλους να υιοθετήσουμε συμπεριφορές προστασίας του περιβάλλοντος. Η αλλαγή δική μας μπορεί να γίνει παράδειγμα προς τους άλλους. Εμείς μπορούμε να γίνουμε πολλαπλασιαστές τούτης της εμπειρίας και οι πράξεις μας να καθοδηγήσουν τους συμπολίτες μας. Ο πολλαπλασιασμός της γνώσης μπορεί να γίνει μέσω ενημέρωσης της σχολικής μονάδας, θεματική εβδομάδα, μέσω ενημέρωσης της τοπικής κοινωνίας, ενημερωτικά φυλάδια και συζητήσεις, απευθυνόμενοι στους αρμοδίους, ανοιχτή επιστολή. Να αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα, τους γνωστούς και τους άγνωρους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα, και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους. Τα θεριά αγαπάς και τα νήμερα, τα νησιά, τα ποτάμια, τα αστέρια. Κι αν ποτέ σε πληγώσουν κατάστηθα, χίλια γκρίνια, λευκά περιστέρια. Να αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα, τους γνωστούς και τους άγνωρους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα, και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους. Αγαπάς, να ξεχνάς και να χαίρεσαι, η δική σου γαλήνη και εκείνα που μ' αγάπη το νου μας φωτίζουνε και βλασταίνουν αμάραντα κρίνα. Αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα, τους γνωστούς και τους άγνωρους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα, και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους. Να αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα, τους γνωστούς και τους άγνωρους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα, και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους. Τα σύννεφα, και πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους.
Το να μην πετάμε σκουπίδια. Το να μαζεύουμε τις ακαθαρισίες των ζώων. Το να σεβόμαστε τα κατοικίδια ζώα και να μην τα πετάμε στον δρόμο όταν τα βαρεθούμε. Είναι θέμα εκπαίδευσης, υιοθέτησης υπεύθυνης συμπεριφοράς απέναντι στο περιβάλλον, για την κατασκευή ποδηλατοδρόμων, για τη δημιουργία δρόμων και πεζοδρομίων που θα είναι ασφαλή για τα αυτοκίνητα, τους οδηγούς και τους πεζούς, για την προστασία των αδέσποτων, για τη γρήγορη εκτέλεση εργασιών, για τα έργα εκείνα που αφορούν τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Απευθυνόμαστε σε όσους έχουν τη δυνατότητα λόγω της θέσης που κατέχουν να υλοποιήσουν τα οράματα αυτά προς τη διευκόλυνση των πολιτών. Πολίτη του κόσμου. Ας κάνουμε τη γνώση δημιουργία για να συγκοινωνήσουμε με άλλους τόπους σε ένα περιβάλλον ελευθερίας, όπου το όμορφο επισκιάζει τις ατέλειες και η προσπάθεια θα ξεπερνά την απραξία. Συμπολίτη μου, πολίτη του τόπου τούτου, μαζί μπορούμε. Από το Γυμνάσιο Μαγούλας, σας ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Ευχόμαστε να έχετε μία όμορφη μέρα. Γεια σας!